Διαλογισμός ενσυνειδητότητας. Ενσυνειδητότητα της αναπνοής. Ο επόμενος διαλογισμός έχει διάρκεια 10 λεπτά και αποσκοπεί στο να χαλαρώσετε και να συνδεθείτε με το παρόν. Και τώρα πάρτε μια καθιστή θέση που υποδηλώνει εγρήγορση και αφύπνιση. Η πλάτη αυτόνομη, χωρίς στήριξη, ευθυγραμμισμένη με τον αυχένα και το κεφάλι, ακολουθώντας τη φυσική της κλίση. Αφήστε τους ώμους να πέσουν χαλαρά, χωρίς να μαζεύουν εμπρός ή πίσω, τοποθετώντας τα μπράτσα και τους βραχίονες παράλληλα στο σώμα. Τα χέρια μπορούν να κουμπούν στους μυρούς, στα γόνατα ή να είναι το ένα επάνω στο άλλο στο ύψος του στομαχιού. Τα πόδια πατούν γερά και σταθερά στο πάτωμα. Επιτρέψτε τα μάτια σας να κλείσουν απαλά ή οδηγήστε το βλέμμα σας χαμηλά, χωρίς εστίαση. Και τώρα φέρτε την προσοχή σας στο τι αισθάνεστε στο σώμα και παρατηρήστε όσο καλύτερα μπορείτε την κατάσταση του νου σας. Απλά αφήστε τα να είναι έτσι, έτσι ακριβώς όπως είναι. Αφήστε τον εαυτό σας να είναι, έτσι ακριβώς όπως είναι. Και τώρα, όσο καλύτερα μπορείτε, φέρτε την προσοχή σας στο σώμα σας, για να παρατηρήσετε την αίσθηση της αναπνοής. Αν θέλετε, πάρτε 2 ή 3 πιο βαθιές αναπνοές, απλά για να σας βοηθήσουν να αισθανθείτε αυτό το μέρος του σώματος όπου νιώθετε την αναπνοή σας περισσότερο. Ή ίσως αυτό το μέρος που νιώθετε την αναπνοή σας πιο ευχάριστα. Θα μπορούσε να είναι η μύτη, το στήθος ή το στομάχι. Και τώρα αποδεσμεύστε τον έλεγχο της αναπνοής σας και αφήστε την να ακολουθήσει το φυσικό της ρυθμό. Εμπιστευτείτε την αυθονή σοφία που υπάρχει στο σώμα σας να αναπνέει ακριβώς έτσι όπως πρέπει. Απλά αισθανθείτε την αναπνοή σας αντί να την ελέγχετε. Παρατηρήστε πως το στήθος ή το στομάχι σας διαστέλλεται με την εισπνοή και συστέλλεται με την εκπνοή. Αισθανθείτε πως το στήθος ανοίγει και μαζεύει με κάθε αναπνοή. Ή, αν νιώθετε πιο έντονα την αίσθηση της αναπνοής στη μύτη σας, εστιάστε την προσοχή σας στα ρουθούνια. Αισθανθείτε την δροσιά και ξηρότητα του αέρα που εισέρχεται με την εισπνοή και την υγρασία και τη θερμότητα που έχει κατά την εκπνοή.
Παρακολουθήστε όσο καλύτερα μπορείτε ολόκληρο τον κύκλο της αναπνοής, από την εισπνοή μέχρι την εκπνοή. Απλά εστιάστε τις αισθήσεις που νιώθετε σε κάθε εισπνοή και κάθε εκπνοή. Επιτρέψτε στον εαυτό σας να έρθει όσο πιο κοντά γίνεται στην αίσθηση της αναπνοής σας. Χρησιμοποιήστε την επίγνωση της αναπνοής ως την άγκυρά σας στο παρόν, παρατηρώντας αυτή την αναπνοή, ακριβώς έτσι όπως τη νιώθετε τώρα. Νιώθοντας και αυτή την αναπνοή. Παρατηρήστε κάθε αναπνοή καθώς εμφανίζεται, επιτρέποντας οποιαδήποτε ένταση στο σώμα μας που δεν είναι απαραίτητη να απαλυφθερώνεται με την εκπνοή. Ωστόσο, επιτρέψτε σε οποιαδήποτε ένταση που εξακολουθεί να υπάρχει να παραμείνει ακριβώς όπως είναι. Πού είναι η προσοχή σας τώρα? Πού πάει κατά τις σιωπηλές στιγμές? Κάθε φορά που παρατηρείτε ότι ο νους σας έχει περιπλανηθεί, κάνετε την άσκηση ακριβώς όπως πρέπει. Αυτή είναι μια στιγμή συνειδητότητας. Απαλά και με καλοσύνη, φέρτε την προσοχή σας πίσω στην αναπνοή. Αισθανθείτε πως το στήθος διαστέλλεται στην εισπνοή και συστέλλεται με την εκπνοή. Αυτή η διαστολή και η συστολή με την αναπνοή μας είναι πολύ οικία. Μια αξιόπιστη άγκυρα στην παρούσα στιγμή. Ακριβώς εδώ. Ακριβώς τώρα. Αυτή την αναπνοή. Επιτρέποντας στον εαυτό σας το χώρο να είναι ακριβώς όπως είναι, εισπνέοντας και εκπνέοντας. Ακριβώς εδώ, αυτή τη στιγμή.
Εκφώνηση Βασίλης Ξυπολιάς για τη Mindfulness 360.